λίγο πάω μέσα. Ας βγούμε. Ας βγούμε γρήγορα γιατί αύριο ξεκινάει το σχολείο. Η βαλίτσα μου δεν χωράει, έχω βάλει πολλά πράγματα. Αυτό φαίνεται. Και το ζωάκι μου, το Watch. Γεια Σπέκτρα. Γεια. Παιδιά, πάω στο μπανιό να ξελιθώ. Εντάξει, ξελίθηκα. Ωραία, να πάω κι εγώ τώρα. Εγώ. Εντάξει. Σπέκτρα, λίγο καλά. Εντάξει. Εντάξει, ποιος άλλος θα πάει? Είχα μισό λεπτό να φέρω το τέτοιο για να κοιμηθούμε όλοι. Καληνύχτα. Καληνύχτα Κλοντίν, καληνύχτα Σπέκτρα, καληνύχτα Φράγκη, καληνύχτα σε όλες. Καληνύχτα, θα τα πούμε αύριο. Αχ, αύριο αρχίζει το σχολείο. Και αυτό ήταν και το επεισόδιο 4, το part 2. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο με το σχολείο. Άντε.